Κωνσταντίνος Κωνσταντόπουλος, καλησπέρα αγαπητέ συνάδελφε. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα και από εμάς όλους. Πολύ ωραία διατύπωση. Και εμείς λοιπόν επιμένουμε και παλόμεθα. Είμαστε μια άλλη οικογένεια και θα λέει κανείς ότι το έκανες λίγο επίθεση, κύριε Αντωνίου, οικογένεια Αντωνίου. Εμείς είμαστε οικογένεια Ατρίδες, του κυρίου Ατρίδη. Μαμά, μπαμπάς δεν υπάρχουν. Είστε ή των Ατριδών. Ή των Ατριδών, ναι. Εσείς νεοέλληνες, εδώ λίγο πιο αρχαίοι. Εμείς επιμένουμε λοιπόν ελληνικά φέτος, και λέω εμείς εννοώντας ένα νεοσύστατο θεατρικό σχήμα του Συνκάτη. Δύο εξ αυτών είμαστε ήδη εδώ και βεβαίως και τα παιδιά, που είναι η τέταρτη παραγωγή μας, και κάνουμε τη μυστική μοναξιά των Ατριδών. Στην ουσία είναι ένα φεστιβάλ αφιέρωμα στο μεγάλο μας ποιητή, τον Γιάννη Ρίτσου, τιμώντας το έργο του, την ευκαιρία που φέτος είναι η χρονιά όλη αφιερωμένη σε εκείνον. Έτσι λοιπόν στο Θέατρο Έναστρον κάνουμε ένα φεστιβάλ με μονολόγους από την τέταρτη διάσταση, που είναι αυτοί οι υπέροχοι μονόλογοι, οι αρχαιόθεμοι, βασισμένους στους αρχαίους ήρωες, ο Ορέστης, η Ιφηγένεια, η Ηλέκτρα, μιλούν έτσι όπως δεν τους έχουμε ακούσει στην τραγωδία, με προβολές ταυτόχρονα ταινιών μεγάλων Ελλήνων σκηνοθετών γύρω από το Ρίτσο, το έργο του, και βεβαίως και από την τέταρτη διάσταση, όπως ας πούμε παραδείγματος χάρη του κ. Ξηθάλη, που έχει την Σονάτα Ελληνόφωτος με την Ανατιφώνσου, ή με την Ηρώ την Κυριακάκη ο Χρήστος Ακρίδας. Και ήρθαμε σήμερα και εμείς όλοι οικογενειακοί. Ο Κωστής Σαββιδάκης, που είναι στο Συνκάτη, κάνει τον αφηγητή στην παράσταση, είναι και βοηθός σκηνοθέτη και στην παραγωγή. Η Ελένη Κωνσταντίνου κάνει την Ηλέκτρα. Ο Ορέστης, ο Τρίκας, συμπτωματικά κάνει τον Ορέστη. Την Ιφηγένεια κάνει η Χριστίνα η Στάση Κασαπίδου. Ιφηγένεια πρέπει να σε λένε, μου το χάλεσε. Ιφηγένεια λοιπόν, ναι. Χριστίνα σε λένε, μόνο Χριστίνα και σένα. Και ο Κωστής ο Βαρσάμις είναι ο Πιλάδης της ιστορίας. Ήρθαμε και εμείς λοιπόν όλοι μαζί εδώ και επιμένουμε ελληνικά. Σας ευχόμαστε πρώτα καλή επιτυχία. Δεύτερον, έτσι κι αλλιώς είναι σπουδαία και δύσκολα αυτά που καταπιάνεστε, και μπράβο σας. Θέλουν ναι. Και εκτός από την έμπνευση και το ταλέντο, θέλουν και πολύ κουράγιο και μαγιά, και ουσιαστικά είναι σαν να κρατάμε άμυνα μερικοί άνθρωποι. Επιμονή θέλει. Εντάξει, ναι, λίγο να επιμείνουμε, γιατί πραγματικά έχουμε ένα υλικό στο χέρι μας, στα χέρια μας οι Έλληνες, τους Έλληνες ποιητές, πόσο μάλλον και το Ρίτσο, ο οποίος ταυτόχρονα είναι ένας μεγάλος ποιητής και θεατρικός συγγραφέας, γιατί τα έργα του αυτά τελικά, παρόλο που ερίζουν οι φιλόλογοι, είναι σπουδαίο θέατρο και πολύ μεγάλη ρόλη. Γι' αυτό και όλοι οι ηθοποιοί κάνουμε και αμάν να μας δοθεί μια ευκαιρία να βρεθούμε τέτοιους ρόλους. Είναι πραγματικά σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε οι Έλληνες σπουδαία κληρονομιά και σπουδαίους συγγραφείς, και το λέω αυτό λίγο γιατί τα τελευταίο διάστημα λιγάκι το γούστο θα έλεγε κανείς ότι σκηνοθετείται στην εποχή μας και στην Ελλάδα που αγαπάμε, και λιγάκι έχουμε απαξιώσει τον ελληνικό πλούτο. Και εδώ έχουμε για ορυκτά, έχουμε έναν ορυκτό πλούτο πολύ σπουδαίο. Και νομίζω ότι καλά έλεγε κάποτε ένας σπουδαίος Έλληνας συγγραφέας, έλεγε για αυτούς που κλέβανε τους αρχαιοκάπηλους, και λένε κλέφτε ρε κλέφτε, εμείς όσο σκάβουμε θα βρίσκουμε. Τα καλά. Έτσι. Αλλά το θέμα είναι να μην κλέβουμε εμείς οι ίδιοι τον εαυτό μας, ενώ δηλαδή να μην γινόμαστε πυλίσμονες του ίδιου μας του πλούτου.